Καλώς ήρθατε στη Βουλγαρία. Παγκαράγκα στη Βουλγαρία λοιπόν. Ένα καφεδάκι πρέπει να το πιούμε. Άντε καλημέρα. Ξεκινήσαμε νωρίς το πρωί από Θεσσαλονίκη. Φάγαμε όλη την κίνηση του περιφερειακού. Περάσαμε τα σύνορα, κάναμε μια στάση για να πάρει το πρώτο καφέ, να πάρουμε δυνάμεις και θα συνεχίσουμε τη διαδρομή μας από Εθνική για να επισκεφτούμε το σχεδόν κινηματογραφικό μοναστήρι της Ρήλας. Είναι ένα ταξίδι που ήθελα να το κάνω από πέρυσι, προσπάθησα αλλά ήταν πολύ νωρίς και ο καιρός μας τα χάλασε, οπότε δεν προχώρησε. Θέλουμε να επισκεφτούμε τα δύο πολύ γνωστά πάσα, το Trojan Pass και το Sitka. Βέβαια σήμερα στη Σόφια, 3η 26 Μαΐου, παίζουν οι Iron Maiden. Ήδη υπάρχει αρκετή κίνηση, πούλμαν μαθαίνω καταφτάουν από Ελλάδα. Θα γίνει χαμός στη Σόφια σήμερα. Με την ευκαιρία να συστηθώ κιόλας, είμαι ο Κωνσταντίνος και ευχαριστώ πολύ που ήρθατε στο κανάλι μου. Όχι κάτι σπουδαίο, όποτε θυμάμαι ανεβάζω. Μην περιμένετε βίντεο τρελά, κινηματογραφικές λήψεις, σενάρια, πλάνα κτλ. Όποτε και αν. Δεν είναι επάγγελμα, χόμπι είναι και το κάνω περισσότερο για να καταγράφω τις δικές μου εμπειρίες. Παγκαράγκα στη Βουλγαρία λοιπόν. Η μηχανή που χρησιμοποιώ είναι ένα Vodge 525 TSX. Το έχω από το Νοέμβριο του 23. Έχω 26.000 χιλιόμετρα. Όλα καλά μέχρι στιγμής. Έχω επιλέξει να φορέσω σε αυτό το ταξίδι παντελόνι 4 εποχών, καλοκαιρινό όμως μπουφάν, γιατί καλύτερα να δροσίζεσαι παρά να ζεσταίνεις. Η ζέστη δεν υποφέρεται κι ας είσαι και σε υψόμετρο, καλύτερα να παίρνουμε αέρα. Φτάσαμε και στο μοναστήρι. Φεύγουμε από το μοναστήρι της Ρήλα και πάμε για Σόφια. Εκεί θα κάνουμε διανυκτέρευση, θα ακούσουμε τους Maiden και καλά. Τι καταράξει είναι εκείνες εκεί. Πρέπει να πάμε εκεί κοντά τώρα. Ρε εσύ, αυτό πέφτει πάνω από το κεφάλι μας τώρα, πώς είναι να το δούμε. Πρέπει να γυρίσουμε πια, δεν γίνεται. Γι' αυτά είναι ωραία τα ταξίδια με τη μηχανή. Εδώ είναι. Έρχεται με φόρα.
Έγινε και ο απαραίτητος ανεβαδιασμός μετά το μοναστήρι του Σφύρου και ξεκινάμε για Σόφια. 31 βαθμοί η θερμοκρασία. Η βενζίνη στο 1,56. Γεια σας. Λοιπόν, αφήνω τη συναυλία και πάω να φάω. Πεινάω.